Και ξαφνικά βλέπω και μπαίνει μια γιαγιά από το χωριό μου, η οποία είναι κοντά στα 100. Και είναι κράταν η κόρη της, η οποία είναι κοντά στα 75, η κόρη της. Και αυτές οι γυναίκες με βοήθησαν πάρα πολύ, οφείλω να πω και οικονομικά, στην αναστήλωση της Μητρόπολης Μόρφου. Είναι πολύ εργατικές και έκαναν οικονομίες, και τις οικονομίες δεν τις έβαζα στην τράπεζα την Επίγειον, αλλά την Ουράνιον, Αγία Τράπεζα, και μόλις έκανα μια οικονομία ερχόντουσαν και μου έλεγα «Δεσπότη μου, κανένα φτωχό χωριό της Μητρόπολης μας που θέλει κανένα δισκοπότηρα να κάνουμε?» Και έλεγα εγώ, ας πούμε, τα Καμινάρκα, οι Τρίσελγες, χωριά απομακρυσμένα, τα Κανάβια, χτίζαν εκκλησία. Και πήγαιναν και έδιναν αυτές τα χρήματα πάντοτε σε φτωχές εκκλησίες. Μετά, έχεις κανένα φοιτητή, ο οποίος δεν έχει γονείς, δεν έχει δυνατότητες να σπουδάσει? Έχω. Πάρε τούτες τις 2.000 ευρώ και δώσ' το του παιδιού. Και μην πεις το όνομά μας. Τίποτε. Τώρα να πω το όνομα της γιαγιάς μόνο, είναι και πολύ σπάνιο το όνομα της, Περσεφόνη. Λοιπόν, μόλις βλέπω τη γιαγιά την Περσεφόνη να μπαίνει με την κόρη της μέσα στο αρχονταρίκι, τα έχασα. Ξέρετε γιατί? Νόμιζα πως επέθανε. Είχε 2 χρόνια να συναντηθούμε και λέω να επέθανε η Περσεφόνη και δεν μου το είπαν τα ευλογημένα να πάω, αφού την μνημόνευα μέσα στους κεκοιμημένους. Και βλέπω την Περσεφόνη να την κρατάει η κόρη της η Μάρο. Λέω της εγώ είμαι ένας αυθόρμητος τύπος, μόλις την είδα της λέω «Περσεφόνη μου, δεσπότη μου», λέει μου, «μαζείς», λέει μου. Ζω όπως βλέπεις, μου λέει. Τέλος πάντων έβαλα την, έκατσε δίπλα μου, έφερα της κάτι από αυτά που έκαναν να φάει η γιαγιά, ασκήτρια γιαγιά, ευσεβεστάτη, φίλησε το χέρι μου, φίλησα το χέρι της. Λοιπόν, ήτανε φίλες με τη μάνα μου και η μάνα μου για να κάνει φιλενάδες ήταν μια πολλά απαιτητική γυναίκα. Έπρεπε να έχεις πολύ Θεό για να σε κάνει μιλιά φιλενάδα της. Λοιπόν, και έκατσε δίπλα μου και λέγαμε διάφορα. Ερώταμε να χρειαστείτε χρήματα για τον Άγιο Φιλούμενο. Λέω ότι να χρειαστούμε. Να σου φέρω τόσα εγκαλά. Λέω ότι μα έχεις ακόμα? Έχω, μου λέει. Ναι. Λοιπόν, και λέγαμε τέτοια πράγματα για ελεημοσύνες. Που χρειάζεται να κάνει ελεημοσύνες. Και σε μια στιγμή γυρίζει και μου απαντά στο ερώτημα που έκαμε ο Γιάννης και σαν το Γιάννη το κάνουν σήμερα, να μην πω εκατομμύρια άνθρωποι. Εκατομμύρια άνθρωποι. Και μου είπε μια λέξη κυπριακή για το εμβόλιο που εμείς πλέον οι μοντέρνοι Κύπροι δεν τη λέμε. 100 χρονών η γιαγιά είπαμε, δεν είναι 100, είναι 98. Μου λέει, πέ του κόσμου τον πόλη να μεν το κάνει. Ακού πως μου το είπε. Τον πόλη. Εγώ έπιασα ένα γέλιο, λέει μου γιατί γελάς? Παναγία μου, λαλό της, είσαι 30 χρόνια να ανοίξω τη λέξη. Τον πόλη. Το πόλη βεβαίως είναι η ρίζα του εμβολίου. Βάζω δηλαδή κάτι εντός του ανθρώπου. Εμβόλιον. Αυτό σημαίνει. Εν και βάλω. Ναι, είναι από το εν και το βάλω. Εν είδη βολής. Εν είδη βολής. Μπράβο. Έτσι. Εν είδη βολής. Δηλαδή με έναν τρόπο τον οποίο έχει ταχύτητα. Λοιπόν,
Λέω να μην το κάνουμε τον πόλη. Λέει μου ναι, θα χρειαστεί τελικά. Άκου η γιαγιά. Αυτά η γιαγιά η Περσεφόνη. Βεβαίως θα μου πει ο αγαπητός μου Χρύσαθος, μάντες γιαγιάδες που ακούεις Άγιε Μόρφου. Και τάραξε στον κόσμο με αυτές τις θεωρίες εναντίον των εμβολίων. Δίκιο θα έχει ο άνθρωπος. Μετά, σήμερα έχουμε Τετάρτη, η Κυριακή χτες, τη Δευτέρα. Μου στέλνει ένας άνθρωπος του Θεού το εξής μήνυμα. Αυτόν το σέβομαι πάρα πολύ, πάρα πολύ. Αυτός έχει αίσθηση και του ουρανού και της γης. Είναι από αυτούς που με καθοδηγούν και με διορθώνουν όποτε κάνω λάθος. Αλίμονος των επίσκοπων που δεν θα έχει τους ανθρώπους που τον διορθώνουν. Και αλίμονος σε εσάς αν δεν έχετε τους ανθρώπους που σας διορθώνουν. Να το ξέρετε. Κάντε ανθρώπους εμπιστοσύνης, καλύτερους από εσάς. Καλύτερους από εσάς. Δώστε τους τη ψυχή σας. Μεγάλη κουβέντα αυτή που λέω, το ξέρω. Δηλαδή δώστε τους την εμπιστοσύνη σας, τη θέλησή σας. Αλλά να είναι άνθρωποι προσευχόμενοι, καθαροί, να μην σας εκμεταλλευτούν. Καταλάβατε τι λέω, Λοιπόν, δόξα τω Θεώ, δεν μου έλειψαν ποτέ οι άνθρωποι του Θεού, της εμπιστοσύνης, της πίστεως. Αυτό σημαίνει εμπιστοσύνης. Με πήρε αυτός ο άνθρωπος από την Ελλάδα όπου βρίσκεται και μου είπε, δεν μου έδειξε ο Θεός για το εμβόλιο αν πρέπει να το πάρετε ή όχι, αλλά μου έδειξε για αυτόν τον ιόν, των κορονοϊών, που απειλεί την ανθρωπότητα. Μου είπε δύο λέξεις με πολλή ελπίδα μέσα. Αυτός ο κορονοϊός, προσέξτε τις δύο λέξεις, σύντομα και απότομα θα σβήσει. Σύντομα και απότομα ο Χριστός θα τον σβήσει. Έτσι μου είπε. Το επαναλαμβάνω, σύντομα και απότομα ο Χριστός θα τον σβήσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα έχουμε άλλα. Μπορεί τα άλλα να είναι πιο δύσκολα από αυτά που παίρνουμε τώρα.